Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χριστόψωμο. Έτσι πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, οπότε θα χρειαστείτε τη συνταγή. Πιστέψτε με, είναι υπερπαραγωγή. Γίνεται φανταστικό, αφράτο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, όσοι έχουν μίξερ μπορούν να το κάνουν στο μίξερ. Όσοι δεν έχουν μπορούν να το κάνουν στα χέρια. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, θα βάλουμε χλιαρό νερό. Δέκα γραμμάρια γλυκάνισο. 15 γραμμάρια ξερή μαγιά. 40 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε. Λοιπόν, 60 γραμμάρια ελαιόλαδο. 300 γραμμάρια καλαμποκάλευρο. Έτσι, χρώμα νοστιμιά. Ανακατεύουμε λιγάκι. 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Τέλος, 20 γραμμάρια αλάτι. Τα χτυπάμε για 4-5 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Εντάξει. Θα το μεταφέρουμε σε μπολ. Οπότε θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Να σας υπενθυμίσω πάλι ότι στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο έχω πάντα αναλυτικά τα υλικά γραμμένα. Έτσι, οπότε αν κάποιο υλικό ξεχάσω μπορείτε να το βρείτε εκεί. Π.χ. τώρα ξέχασα να σας πω το νερό. Σας είπα χλιαρό αλλά δεν σας είπα πόσο. Λοιπόν, είναι 800 γραμμάρια. Εντάξει. Το γυρνάμε. Το χαρακώνουμε για να αναπνέει. Θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας φούσκωσε. Λίγο αλεύρι στον πάγκο. Θα το ξεφουσκώσουμε λιγάκι. Ωραία. Έχουμε ένα ταψάκι τριαντάρι, θα το βάλουμε μέσα. Και το υπόλοιπο τώρα που έχουμε κρατήσει θα το κάνουμε στόλισμα, έτσι. Κόβουμε 3 μπαλάκια, έτσι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τώρα μια κοσεδούλα. Μην σφίγγεται το ζυμάρι, ανάλαφρα να κουμπάει επάνω. Θα την κόψουμε στη μέση.
Στην ουσία το χρυσό ψωμί είναι ένα ψωμί το οποίο στολίζεται. Λοιπόν, πάμε τώρα να διορθώσουμε, εφόσον βάλαμε και τις 4 και τα 4 φιλαράκια. Απλά αυτό που έχετε να κάνετε είναι να πιέζετε να κουμπάει στο τέτοιο του ταψιού. Όπως έχετε δει, στο ταψί έχω βάλει λαδόκολλα και η λαδόκολλα που έχω βάλει είναι για αυτό το λόγο. Για να μην σας κολλήσει το σχέδιο. Πιέζουμε καλά. Έτσι. Τώρα, εάν θέλετε, μπορείτε να στολίσετε και με αμύγδαλα. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα, ανάβουμε το φούρνο μας 180 αντιστάσεις, έτσι, θα αφήσουμε να ζεσταθεί καλά ο φούρνος και θα φουρνίσουμε. Πριν φουρνίσουμε όμως, θα σας δείξω να βάλουμε λίγο ζαχαρόνερο για να μπορέσουν να κολλήσουν οι ξηροί καρποί. Όπως σας είπα, έχω ανάψει το φούρνο μου στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να ψεκάσω με νερό. Στο νερό έχω βάλει μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη και αυτό για να μπορέσει να κολλήσουν οι ξηροί καρποί επάνω στο ζυμάρι μας, εντάξει. Εφόσον ρίξαμε, πιέζουμε και αυτοί θα κολλήσουν τώρα. Λοιπόν, μόλις ζεσταθεί ο φούρνος καλά, φουρνίζουμε, χαμηλά το ταψί στο φούρνο και όταν είναι έτοιμο θα σας το δείξω. Λοιπόν, το χρυσό ψωμό μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε να κρυώσει καλά και θα το κόψετε, είτε θα το κόψετε τα Χριστούγεννα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!